εσείς τους με τη διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού. Μένουμε στο θέμα μαζί με τον Σωτήρη Παρούτη. Λοιπόν, Σωτήρη, τα είχαμε και θα τα έχουμε όλα αυτά τις αντιπαραθέσεις του Κυπριακού, ιδιαίτερα σε περιόδους όπου κάτι πάει να γίνει. Μιχάλη, νομίζω ότι αυτό που είπε ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης σήμερα, ότι η διαχείριση του Κυπριακού χρειάζεται σοβαρότητα και σίγουρα δεν προσφέρεται για επικοινωνιακούς ή άλλους σκοπούς, φρονώ ότι είναι ιδιαιτέρως σημαντικό. Γιατί απλούστατα το Κυπριακό, εάν δεν προχωρήσει εν εξελίξει νέα διαδικασία με τη νέα ειδική αντιπρόσωπο του Γενικού Γραμματέα, απειλείται εκ των πραγμάτων, εκ των τετελεσμένων. Mm-hmm. Πώς να κηρυχθεί ανεπίλητο πρόβλημα και η διχοτόμηση να μας μείνει αμανάτη. Ως εκ τούτου, όντως, η διαχείριση του Κυπριακού, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, χρειάζεται μεγάλη σοβαρότητα από όλους. Και θα πρέπει να γίνει αντιληπτό από όλους ότι αυτή τη φορά ο Γενικός Γραμματέας, ο νυν Γενικός Γραμματέας, ο οποίος έζησε και το ναυάγιο στο Κραν Μοντανά, δεν θα επιχειρήσει οτιδήποτε εάν διαγνώσει ότι υπάρχει απόσταση μεταξύ των δύο πλευρών, τέτοια που θα οδηγήσει σε ένα νέο αδιέξοδο. Εν ολίγης, δεν θα το ρισκάρει. Σωστό αυτό που λες, αλλά από τα δεδομένα, Σωτήρη, εκεί που δημιουργούνται προσδοκίες. Έχουμε εκ νέου δηλώσεις σήμερα από την Άγκυρα του Τούρκου Υπουργού Άμυνας, ο οποίος επανέλαβε την θέση περί κυριαρχικής ισότητας των Τουρκοκυπρίων και λύσης δύο κρατών. Εάν η τουρκική πλευρά θα επιμείνει σε αυτή τη θέση, την οποία η Ρίσο εν παρόδο υιοθέτησε μετά το 2017 και έκτοτε την επαναλαμβάνει φορτικά, θα πρέπει να αξιολογηθεί από τη νέα ειδική απεσταλμένο και αν και εφόσον ανακοινωθεί ο διορισμός της και ξεκινήσει τις επαφές της. Μπορεί κάποιος να υποστηρίξει ότι η Άγκυρα και ο κατοχικός ηγέτης Ερσίν Τατάρ μέσα από μια μαξιμαλιστική προσέγγιση επιδιώκουν να διασφαλίσουν το θέμα της πολιτικής ισότητας. Εξού και το κυριαρχική ισότητα, η οποία δικαίως παραπέμπει σε δύο κράτη. Όλα αυτά είναι που θα πρέπει να αξιολογηθούν με σοβαρότητα από την πολιτική ηγεσία και να τεθούν τα πλαίσια της επικείμενης διαπραγμάτευσης. Τώρα, εάν η διαφαινόμενη νέα διαδικασία θα είναι εντός χρονοδιαγράμματος ή όχι, θα διαφανεί μετά τον διορισμό της ειδικής απεσταλμένης. Γι' αυτό προφανώς και οι διαφορετικές αναγνώσεις, έτσι. Ακριβώς. Αυτό είναι εμφανές. Η τουρκική πλευρά διεκδικεί αυστηρό χρονοδιάγραμμα, ευελπιστώντας ότι μετά από την εξάντλησή του θα υπάρξουν κινήσεις τέτοιες που θα αποκαθιστούν ή καλύτερα θα άρουν το θέμα απομόνωσης των Τουρκοκυπρίων. Την ίδια ώρα είναι εμφανής και η στάση του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, όπως διατυπώνεται ιδιαίτερα μέσα από τις τελευταίες του εκθέσεις. Ως εκ τούτου, η ελληνοκυπριακή ηγεσία θα πρέπει αυτή τη φορά να μετρήσει με σοβαρότητα. Όπως είπε και ο πρόεδρος μας σήμερα, τι επιδιώκουμε και να ενεργήσουμε χωρίς περιστροφές. Η περίοδος που όλοι ροκάνιζαν χρόνο, μάλλον έχει τελειώσει. Σε ευχαριστούμε, Σωτήρη. Θα αλλάξουμε θέμα. Στον τοίχο στείνει την αστυνομία και τις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας στο Επαρχιακό Δικαστήριο Πάφου.